Δήλωση, κυρία Κανέλη. Συγγνώμη, συνάδελφοι. Πέσατε θύμα, κυρία Κανέλη, σήμερα. Επιτρέψτε μου να σας πω, δεν δέχομαι τον όρο θύμα. Χαρακτηρίσατε πολιτικά κτίνη. Θύματα είναι αυτοί που τους ψηφίσανε. Αυτοί είναι τα πραγματικά θύματα. Γιατί δεν θεωρώ ότι αυτοί που ψήφισαν Χρυσή Αυγή, πάρα πολλοί τουλάχιστον από αυτούς, φαντάστηκαν ποτέ τι ψηφίζανε. Και δεν θα φορτώσω αυτή τη γροθιά και αυτή την κτηνοδία στη θέση αυτών που παρασυρθήκανε και τους ψηφίσανε. Τι έγινε, μόλις κλείσαν οι κάμερες, αυτά που δεν είδαμε, μπορείτε να μας πείτε τι έγινε, μας πει ο κύριος Δελατός. Μου ζητάτε να σας κάνω ρεπορτάζ σε βάρος του εαυτού μου. Έχω 36 χρόνια στο επάγγελμα και δεν θα το κάνω. Θα ρωτήσετε τους άλλους συναδέλφους, αν ήσασταν παρατηρητικός, μετά από το επεισόδιο, εγώ παρέμεινα καθισμένη στη θέση μου, μίλησα στον αέρα, ό,τι είχα να πω μετά το επεισόδιο, ήμουν παρούσα εκείνη την ώρα στον αέρα. Έχετε τεράστια εμπειρία. Περιμένατε ότι θα έρθει. Είναι αυτά που με ρωτάτε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν είδατε το βίντεο? Το είδα, αλλά από ένα σημείο μετά έκλεισε όμως, δεν βλέπαμε τίποτα. Όχι, με συγχωρείτε, έπεσαν διαφημίσεις. Ο κύριος Κασιδιάρης, ο κύριος Κασιδιάρης έφυγε τρέχοντας και από ό,τι έμαθα τον κράτησαν τα περισσότερα κορίτσια εδώ μέσα. Κλεισμένο σε ένα μέρος, τράβαγε κάτι φωτογραφίες με το κινητό του και κάποια στιγμή έσπρωξε την πόρτα και το σκάσε. Περιμένατε, έχετε τεράστια εμπειρία. Περιμένατε ότι θα έρθει η στιγμή να σηκώσει κάποιο χέρι μέσα σε ένα στούντιο εις βάρος σας. Λυπάμαι που θα σας το πω, αλλά το πρόσωπο του φασισμού το έχω δει σε πολέμους. Έχω δει λόφους νεκρών. Ξέρω ότι υπάρχουν νεκροί που μιλάνε για λογαριασμό πολλών άλλων ανθρώπων. Όταν λέγαμε διορθώστε την ψήφο σας, ξέραμε τι λέγαμε. Από εκεί και ύστερα, επιτρέψτε μου να σας πω, δεν είναι ζήτημα προσωπικό. Δεν είναι ζήτημα προσωπικό. Είμαι εγώ στη θέση οποιοδήποτε άλλου. Εγώ σηκώθηκα με την εφημερίδα στο χέρι, επειδή υπήρχε και η συνάδελφος του Αντένα και καθόταν δίπλα μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην μου το ακουμπάτε πάνω μου το μικρόφωνο αυτή τη στιγμή. Διότι ακούγομαι σε ένα είδος βραχνάδας που δεν έχω. Πέταξε τα νερά στην κυρία Δούρου και πήρα την εφημερίδα και σηκώθηκα για να μην συνεχίσει. Για να μην ειλικρινής, φοβήθηκα μήπως πετάξει κανένα ποτήρι και τραυματίσει κανέναν άνθρωπο και με χτύπησε. Δεν πρόλαβα να κάνω κάτι. Υπήρχαν 50. Αυτό το σημάδι είναι από το χτύπημα. Έδωσε 3, φύγανε στον αέρα, η μία με πήρε εδώ. Τι να σας πω. Τίτλος τιμής είναι. Όταν τρως από ένα κτήνος ένα χτύπημα, ας το πάρει ο καθένας για το δικό του το μάγουλο. Εγώ είπα να τον χαίρεται η μάνα που τον έκανε. Τον είχε πιάσει αμόκ δηλαδή από ένα σημείο και μετά. Δεν θα κάνω ψυχανάλυση, αγαπητά συναδέλφια. Γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Δεν θα απαντήσω στις τέτοιες ερωτήσεις. Λυπάμαι πάρα πολύ. Θα πάω στον Περισσό. Υπάρχει ανακοίνωση από το κόμμα. Δεν είμαι απλώς η Λιάνα που τσαντίστηκε σε μια γωνία σε ένα καφενείο. Είμαι υποψήφια βουλευτής, τόσα χρόνια βουλευτής με το Κομμουνιστικό Κόμμα και αυτό το χτύπημα δεν είναι στη Λιάνα. Είναι στο κόμμα. Επομένως την απάντηση θα την πάρουν από το κόμμα. Δεν είναι προσωπικό το ζήτημα. Καταλάβετε το. Είναι προσωπικό για τον καθέναν αν αισθάνεται πολίτης σε αυτή τη χώρα το 2012. Και αν έχει αντίληψη δημοκρατίας και πολιτικών δικαιωμάτων, ο λαός είναι που πρέπει να τα υπερασπιστεί. Εγώ, δόξα τω Θεώ, ξέρω και πώς να υπερασπιστώ τον εαυτό μου και το κόμμα πώς να υπερασπιστεί τα δίκαιά του. Είναι όμως και θεσμικό, η αστυνομία παρενέβη. Τι είπατε? Τι να παρενέβει η αστυνομία, σε ποιο πράγμα να παρέμβει η αστυνομία? Μιλήσατε, καταθέσατε. Πιστεύετε στα αλήθεια ότι είναι από τις υποθέσεις που λύνονται με μήνυση? Θα σας απαντήσω ομά, ως βουλευτής του ΚΚΕ. Και ως άνθρωπος του 2012, μετά από ένα τέτοιο επεισόδιο, δεν καταδέχομαι να κάνω μήνυση. Δεν σας ανησυχεί ότι αυτοί οι άνθρωποι θα είναι στη Βουλή και σε κάποιες συζητήσεις ίσως οξυνθούν? Το αν θα είναι στη Βουλή ή όχι δεν είναι αποτέλεσμα της μήνυσης της δικής μου. Είναι αποτέλεσμα της ελεύθερης βούλησης των Ελλήνων πολιτών. Αν θελήσουν οι Έλληνες να τους βάλουν στη Βουλή, θα τους λουστούν κιόλας. Εγώ πάντως θα τους αντιμετωπίσω. Στα ίσα και πιστέψτε με, στον ήλιο συνηθίζω να φοράω γυαλιά γιατί με ενοχλεί στα μάτια. Αποφασισμένη ήμουν σήμερα να μην φορέσω γυαλιά για να μην νομίζετε ότι σκιάχτηκα. Γεια σας.